ο κάμεραμαν τέτοιο έχει βάλει στόχο να μας πάσει τα νεύρα και έχει πάει εκεί στη γωνία. Εδώ από πίσω. Ναι, το μου βλέπει. Ωραία. Και ο φίλος μου θα σας πει ποιο κλάσ να φορέσει. Ωραία, αρχίζουμε. Για best definte θα βάλω like για medikit ή πως λέει τέλος πάντων. Το έχω σε 2 level. Δύο μπαντάζ. Παίρνω και στο τρίτο που θέλω να ζωντανέψω άλλους λίγους player για να πάρω και το ένα bandage να γίνει medkit. Το ένα medkit. Εγώ λέω να πάρεις τον alien. Αυτό που δίνει ένα random item και μπορεί να είναι οτιδήποτε. Και άμα είσαι πολύ τυχερός μπορεί να είναι κουνάι, shotgun, δεν ξέρω. Οπότε βλέπετε εδώ έχουμε ένα flashlight, revolver και ammo και αυτά. Σφαίρες δηλαδή. Από εδώ είναι το βίντεο το νέο update. Και θα σας δείξω και τι γίνεται. Και τι γίνεται. Εγώ μια φορά προσπάθησα να ανέβω στα δέντρα και έπεσα από κάτω. Ναι. Μην το σχολιάσετε αυτό, ένας φίλος μου μπαίνει μαζί. Πήγα ότι δεν το είδα. Εντάξει. Έτσι θα μάθετε μουσική. Α, εντάξει. Τι κάνει. Οκ, σας ευχαριστούμε. Κάντε όλοι εγγραφή και like. Και τώρα θα γυρίσει ο κάμεραμαν. 3, 2, 1. Κλείστο. Ναι, δείχνω τη μούρη μου. Άμα δεν έχει κάτω από αυτό το βίντεο, 2 likes. Κάντε τώρα.